ψυχή μου τον Κύριον, ευλογητός η Κύριον, ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον, και πάντα τα εντός μου το όνομα το Άγιον αυτού. Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον, και μη επιλανθάνου πάσας τας ανταποδόσεις αυτού. Τον ευηλατεύοντα πάσας τας ανομίας σου, τον ιωμένον πάσας τας νόσους σου, τον λυτρούμενον εκθοράς της ζωής σου, τον στεφανούντας εν ελέη και εκτιρμή, τον επιπλώντα εν αγαθή στην επιθυμία σου, ανακαινιστήσετε ως αετού η νεότη σου. Υιόν ελεημοσύνας ο Κύριος, η κρίμα πάση της αδικουμένη. Εγνώρισε τας οδούς αυτού το Μωυσή, της Υιής Ισραήλ τα θελήματα αυτού. Ικτήρμον και ελεήμον ο Κύριος, μακρόθυμος και πολυέλεος, σου κι στέλος οργιστήσετε, ουδέης των αιώνα μηνύ. Ου κατά τας ανομίας ημών επίσεν ημί, ουδέ κατά τας αμαρτίας ημών ανταπέδοκεν ημί. Ότι κατά το ύψος του ουρανού από της γης, εκρατέωσε Κύριος το έλεος αυτού επί τους φοβουμένους αυτών. Αυτόσον απέκουσιν ανατολέ αποδισμών, εμάκρυνεν αφημώντας ανομίας ημών. Αυτός η κτήρη πατήριους, σου κτήρισε Κύριος τους φοβουμένους αυτών, ότι αυτός έγνα το πλάσμα ημών με μυστιωτικούσες με. Άνθρωπος όσοι χόρτωσε ημέρε αυτού, όσοι άνθος του αγρούτος εξανθήσει, ότι πνεύμα δείχνεν αυτό και ούχ υπάρξει, και ούκ επεινώσετε επί των τόπων αυτού. Έλεος του Κυρίου από του αιώνος, και έως του αιώνος επί τους φοβουμένους αυτών. Και η δικαιοσύνη αυτού επί ίσιον της φυλάσσουσι τη διαθήκην αυτού, και με μνημένης των εντολών αυτού του ποιήσε αυτά. Κύριος εν το ουρανό ητήμασε των θρόνων αυτού, και η βασιλεία αυτού πάντων δεσπόζει. Ευλογείτε τον Κύριον πάντες οι άγγελοι αυτού, δυνατοί σκυπιούνται στον λόγον αυτού, του ακούσε της φωνής των λόγων αυτού. Ευλογείτε τον Κύριον πάσε δυνάμεις αυτού, λειτουργεί αυτού υπηούνται στο θέλημα αυτού.